για έναν κυπουρό που έχει μερικά φυτά στον μπαλκόνι ή μερικά λαχανικά, καλή ώρα που δεν είναι πράγμα. Ακούτε εδώ έτσι για την πίεση, λέει ο άνθρωπος. Λέω εγώ για το μάτι είναι το σκόρδο. Λέει ο Στάθης, είναι για την πίεση. Λέω, αυτοί που είναι ωραίοι σκέφτονται το μάτι, αυτοί που είναι άρρωστοι σκέφτονται την πίεση. Είναι άρρωστοι. Σωστό, και τα δίνουν σωστά. Θα αλλάξουμε τα δεδομένα, θα το αντιστρέψουμε αυτό. Ναι. Πολλές φορές τυχαίνει να πιάσω τα φυτά μας μια ασθένεια. Συνήθως είναι έντομο, είναι κάποιος μύτητας από την υγρασία κτλ. Όταν έχουμε λίγα φυτά, δεν χρειάζεται να καταφύγουμε κατευθείαν να πάρουμε ένα φάρμακο, ένα τεράστιο μπουκάλι που θα κάνει και κάποια χρήματα. Ναι, και να βάλουμε μία δόση μικρή, μετά να το έχουμε στην ντουλάπα και ακριβώς. Στην τελική είναι και χημικά. Δηλαδή, καλό είναι αν μπορέσουμε να τα αποφύγουμε. Οπότε, καλό είναι να δοκιμάσουμε κάτι εναλλακτικό, να δούμε αν θα πετύχει. Εμείς τα έχουμε δοκιμάσει πολλές φορές και άλλοι και έχουμε δει καλά αποτελέσματα. Ωραία, για πάμε να το φτιάξουμε. Το πιο κλασικό είναι το σπρέι σαπουνιού. Ουσιαστικά σε ένα λίτρο νερό, δηλαδή όλες οι δοσολογίες που θα πούμε είναι για ένα λίτρο νερό. Σε ένα λίτρο νερό. Δεν το γεμίζω γιατί είναι λίγο παραπάνω αυτό. Δυστυχώς μαζί με τα χρώματα και τα αρώματα έχουμε και τα έντομα. Ναι. Δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε. Αυτό είναι τέλειο είναι για μελίγκρες και τα πράσινα τα ρουζούνια που λένε. Όλο αυτό. Μία κουταλίτσα τριμμένο πράσινο σαπούνι. Ωραία. 2-3 σταγονίτσες συνόπνευμα, όχι παραπάνω γιατί μπορούμε να κάνουμε ζημιά. Θα προτιμήσω το συνόπνευμα καθαρό. Καθαρό, βέβαια. Όχι τώρα. Μπορούμε να βάλουμε και κανένα τσίπουρο. Ναι. Δεν το έχω δοκιμάσει, μην βάζει ιδέες. Λοιπόν, και βάζουμε και στη μύτη του κουταλιού λίγο μαγειρική σόδα, που έχει τόσες χρήσεις στο σπίτι γενικά. Λίγο. Η σόδα κάνει και για το λαιμό, έτσι. Τα πάμε. Στάθη. Δεν ακούει Στάθη. Ναι, παίζουμε. Λοιπόν. Συγγνώμη, έχω πιει δύο αντιβιώσεις σήμερα, με βλέπετε. Η μία τα χιλιάρα, η άλλη πεντακοσάρα. Ανακοινούμε καλά και ψεκάζουμε. Αυτό είναι. Το σκόρδο που παίρνει. Το σκόρδο είναι άλλο τώρα, άλλο σενάριο. Λοιπόν, είναι 4-5 έτσι. Ωραία, ναι. Ωραία. Παίρνουμε ένα σκόρδο, ένα κρεμμύδι, το τρίβουμε καλά, το βάζουμε μέσα σε ένα μπολ. Ένα ολόκληρο σκόρδο ή μία σκόρδο. Ναι, μάλιστα. Εντάξει, και τη φύτρα. Και φεύγει από το σπίτι. Το ψεκάζει το φύτρο και φεύγει σε σπίτι. Εκεί είναι η ουσία. Σκόρδο κρεμμύδι σε νερό. Το αφήνουμε να μουλιάσει, μετά το σουρώνουμε. Βάζουμε και λίγο σαπουνάκι. Το σαπουνάκι το βάζουμε παντού γιατί βοηθάει να κολλάει καλύτερα το υλικό μας και γενικά αφιδατώνει τις μελίγκρες και όλα αυτά. Ψεκάζουμε. Και επίσης πολύ καλό είναι το πιπέρι του καγιέν. Ναι. Η καυτερή πιπεριά. Πάλι 4-5 περίτσες ή μισή κουταλίτσα πιπέρι καγιέν. Πιπέρι, ναι. Με το σαπούνι πάλι και ξαναψεκάζουμε. Να μην κάνουμε υπερβολές με αυτά έτσι. Δηλαδή, άμα κάνουμε υπερβολές, μπορεί να κινδυνεύσουν τα φυτά. Ναι. Δηλαδή, μικρές εντοσούλες και πιο συχνή χρήση. Και επαναλαμβάνουμε. Και δεν ψεκάζουμε ποτέ όταν έχει πολλές ακραίες θερμοκρασίες. Και αυτά, ας πούμε, που λες, μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και στα λαχανικά μας. Ιδίως για τα λαχανικά μετά, που θέλουμε να πάρουμε ένα καρπό να μην είναι επιβαρημένο από χημικά κτλ. Τα ματζούνια που μας είχαν πει και παλιοί, παιδί μου, τα κάνουμε και στα φυτά. Δηλαδή και τις πιπεριές τις λένε για άμα κρυώσεις, πάει λίγο πιπεριά, έτσι. Σωστά. Ακριβώς. Πράγμα. Εγώ έχω εντυπωσιαστεί πολύ, παιδιά, σήμερα με ότι με τις δύο έτσι, ντοματιές, αυτά τα ναι, βγαίνουν 50 ντοματάκια. Βγάζεις, ναι, βγάζεις. Το μυστικό είναι να μην απογοητευτούμε. Δηλαδή μπορεί και κάτι να πάει στραβά την πρώτη φορά τουλάχιστον που θα το κάνουμε. Θα δούμε τι κάναμε λάθος και την επόμενη φορά το κάνουμε και σωστά. Όπως καταλάβατε, οι δικές μου ντοματιές δεν πρέπει να έρθουν ούτε μία ντομάτα. Για μένα προσωπικά και μία ντομάτα να έτρω και να ξέρω ότι είναι δική μου θα ήταν επιτυχία. Να σου πω πόσο μεγάλες βγαίνουν τώρα οι ντομάτες αυτές. Επειδή είναι σε γλάστα δεν βγαίνει όσο θα βγει στη γη. Ντοματίνη. Υπάρχει άλλη ποικιλία που είναι ντοματίνη. Υπάρχει αυτή θα βγει μια κανονική ντομάτα. Αυτές είναι οι ντομάτες που τρώμε. Και θα βγαίνει μία-μία γιατί τώρα πώς θα κρατήσει αυτό 50 ντομάτες φαντάζομαι. Σταδιακά, μαζεύεις, βγαίνει. Μέχρι να τελειώσει η σειρά του φυτού. Έχουν διαφορετικό βαθμό. Πότε μπορώ να φάω δηλαδή σαλάτα αν τα βάλω εγώ σήμερα. Αν τα βάλεις σήμερα σε ένα μήνα, ενάμιση, κόβεις. Στο υγειονομικό δηλαδή θα κόψεις ντομάτα. Οπότε καλό είναι να βάλουμε και κανένα άλλο σαλατικό. Γιατί είναι η καλύτερη εποχή να φυτεύουμε τα πάντα. Μπορεί να βάλεις ντομάτα, πιπεριά, μελιτζάνα αυτή την περίοδο, εύκολα. Οπότε να έχεις ποικιλία. Και στη συνέχεια κολοκύθι, αγκουράκι, πεπόνια, καρπούς. Πάντως και με τα λαχανικά ξετρελαιώνται και τα παιδιά. Ειδικά με αυτά που έχουν καρπούς. Ναι, βέβαια. Προσμένουν τους καρπούς πώς και πώς.